Σήμερα θα δούμε μία λίγο σύνθετη άσκηση, στην οποία έχουμε μια σειρά από ημερήσιες εγγραφές, οι οποίες έχουν μια τιμή αριθμητική σε κάθε ημέρα. Οπότε θέλουμε να δούμε εμείς την άσκησή μας δυναμικά, να επιλέγουμε δηλαδή πόσες είναι οι συνεχόμενες εγγραφές, οι σερί εγγραφές, που είναι ίδιες, να το βάζουμε σε αυτό εδώ το κελί, να λέμε ότι θέλουμε 3 συνεχόμενες εγγραφές και να μας δείχνει, να μας επιστρέφει ουσιαστικά σαν αποτέλεσμα την έναρξη του κάθε σερί. Είτε αυτό είναι αριθμητικό εδώ, θα μπορούσε να είναι κάποιο text εδώ στην κολόνα number, θα μπορούσε να μας λέει νίκες μιας ομάδας, θα μπορούσε να μας λέει συνεχόμενες μέρες άδειας ή εργασίας ενός συναδέλφου, οτιδήποτε. Οπότε, πώς μπορούμε να κάνουμε αυτή την άσκηση? Συνήθως το κάναμε με μια helper κολόνα, στην οποία κάναμε έναν έλεγχο γραμμή-γραμμή iterative και το στέλναμε μέχρι κάτω και λέγαμε έλεγξε μου αυτό το κελί με το επόμενο. Είναι ίδιο? Και μου λέγε ναι. Και αν στο προηγούμενο κελί είχε πάλι ναι, από 1 γινόταν 2 οι επαναλήψεις και στο επόμενο 3 και ούτω καθεξής. Όμως εμείς θέλουμε να μην επηρεάσουμε τα αρχικά μας δεδομένα και θέλουμε να φέρουμε ένα υποσύνολο αυτού του πίνακα δεξιά. Οπότε η φόρμουλα για να το κάνουμε αυτό είναι η εξής. Πάμε να καταλάβουμε λίγο τι inputs θα έχει, ώστε να εστιάσουμε μόνο στο να κατανοήσουμε τη φόρμουλα. Οπότε, στο συγκεκριμένο εξελόφυλλο, αυτός εδώ ο πίνακας λέγεται Table 1 και έχει ένα set ημερομηνιών και ένα set αριθμών, των τιμών των ημερήσεων. Εδώ υπάρχει ένα κελί το ε1, το οποίο το έχουμε ονοματίσει cons, από το consecutive, στο οποίο μπορούμε να ορίσουμε 3, 4, όσα είναι τα σερί που θέλουμε να ψάξουμε. Και βλέπουμε ότι με το που το βάζουμε αυτό, αλλάζει και η σειρά των αποτελεσμάτων στην από κάτω λίστα. Παραμένουμε στο 3 για να δούμε πώς λειτουργεί αυτή η φόρμουλα, η σύνθετη. Οπότε, πάμε λίγο να δούμε. Από το Excel Labs έχουμε δει πώς μπορούμε να την ενεργοποιήσουμε. Να δούμε πώς δουλεύει αυτή η φόρμουλα. Πάμε από έξω προς τα μέσα. Για αρχή βλέπουμε ένα vertical stack, που σημαίνει ότι έχουμε βάλει δύο σειρές array, το ένα πάνω από το άλλο. Οπότε, ποιο είναι το πρώτο array? Το πρώτο array είναι τα table headers. Άρα θα πάει στο table 1 headers και θα πάρει dates και number και θα μας τα φέρει στην πρώτη γραμμή. Okay. Το δεύτερο κομμάτι είναι ένα αποτέλεσμα μιας filter function, που καταλαβαίνουμε ότι είναι όλα τα αποτελέσματα, όλα τα data αυτού του υποπίνακα. Οπότε πάμε να δούμε στον υποπίνακα τι έχουμε φτιάξει. Θέλουμε να μας φιλτράρει πρακτικά τον table 1, όλο τον πίνακα, βάσει μιας συνάρτησης map, η οποία map κάνει μια λάμδα συνάρτηση επαναλαμβανόμενη μέσα, ένα matching, για να μας φέρει μια χαρτογράφηση ουσιαστικά του table 1. Πάμε να δούμε πώς δουλεύει αυτή η λάμδα. Τώρα, σε αυτή τη λάμδα συνάρτηση παίρνουμε σαν όρισμα το νη. Το νη τι είναι? Ένα από τα κελιά του table 1 number. Άρα από την στήλη number παίρνουμε μία-μία τις γραμμές, εφόσον χρησιμοποιούμε μια λάμδα συνάρτηση. Διαβάζει λοιπόν ένα-ένα από τα κελιά και δυναμικά κοιτάζει κάποιες λεπτομέρειες. Τώρα, παίρνοντας λοιπόν, αν θεωρήσουμε το πρώτο κελί το 2, θα πάει στο 2 και θα κάνει ένα matching, στο οποίο στο xmatch θα μας πει τι ψάχνουμε στο xmatch. Θέλουμε να βρούμε αν υπάρχει μία τιμή από την τιμή που ξεκινάμε, από το vertical stack δηλαδή, από την τιμή που ξεκινάμε, από το κελί που ξεκινάμε, έως και τη συνάρτηση take, table 1 number, -1. Τι σημαίνει αυτό? Η συνάρτηση take μας παίρνει ουσιαστικά το τελευταίο κελί όταν έχει το -1 από μία σειρά κελιών. Άρα η σειρά των κελιών είναι η στήλη number, άρα table 1 number, θα πάρουμε το τελευταίο κελί που είναι το 2. Άρα πρακτικά αυτό τι σημαίνει? Αν είμαστε στο πρώτο κελί, φέρνει όλη την κολόνα. Αν είμαστε στο πρώτο τελευταίο κελί, θα φέρει το 8 και το 2. Αν είμαστε στο τελευταίο, θα φέρει μόνο το 2. Άρα μας φτιάχνει δυναμικά ένα range αυτό iterative. Οπότε αυτό θα μας το ελέγξει και θα μας πει ποια από αυτά τα στοιχεία είναι ίσα με την τιμή που υπάρχει στο πρώτο κελί που ελέγχουμε κάθε φορά. Το πρώτο κελί, το δεύτερο και ούτω καθεξής. Και από αυτά θα αφαιρέσει το -1 γιατί χρειαζόμαστε για τους υπολογισμούς μας και θα κάνει ένα επί όπου είναι ίσες οι τιμές που κάνει index. Τι θα κάνει index? Ολόκληρη τη στήλη μαζί με το header number με -1 τις γραμμές, στις οποίες είναι διαφορετικές της τιμής νη. Άρα θα κρατήσουμε μόνο ότι είναι, θα κάνει ουσιαστικά μία άθρηση εδώ
γιατί θα έχουμε ένα για κάθε φορά που είναι θετικό. Για όσες τιμές ερή είναι ίδιες οι τιμές του πρώτου κελιού που ελέγχουμε με τα ακόλουθα. Άρα θα κάνει αυτή την άθροιση, θα μας πει πόσες είναι αυτές οι τιμές και θα ελέγξουμε το άθροισμα που θα παράξουμε σε κάθε iteration αν είναι μεγαλύτερο ή και ίσο του cons. Το cons έχουμε ορίσει 3 στην προηγούμενη περίπτωση. Άρα αν είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 3, άρα είναι 3 όπως αυτή την περίπτωση ή 4 όπως αυτή την περίπτωση, θα μας τα επιστρέψει, θα κρατήσει τη θέση δηλαδή της εναρκτήριας γραμμής. Άρα αυτό κλείνουν οι υπόλοιπες παρενθέσεις και μας επιστρέφει πίσω filter λοιπόν του table 1 και μας επιστρέφει τις γραμμές εκείνες οι οποίες συμφωνούν με αυτή τη συνθήκη. Έτσι λοιπόν παράγονται τα υποαποτελέσματα. Αυτή είναι μια άσκηση αρκετά σύνθετη, η οποία μπορεί να εφαρμοστεί σε διάφορα σενάρια. Και εδώ βλέπουμε ότι αν βάλουμε το 4 αλλάζει, αν βάλουμε το 5 θα μας βγάλει calc, θα μας βγάλει κάποιο error. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και κάποιον έλεγχο για να βγάζει κάποιο μήνυμα στον τελικό χρήστη ότι no data και τα σχετικά.